Καμία σύγκριση δεν υπάρχει στην εικόνα στα εμβολιαστικά κέντρα σήμερα σε σχέση με τους προηγούμενους μήνες. Η πεποίθηση ότι η παραλλαγή όμικρον δεν οδηγεί σε σοβαρά συμπτώματα και ότι ο ιός βρίσκεται σε αποδρομή ήταν πιθανότατα οι κύριες αιτίες που οδηγούν σε εφησυχασμό και μείωση του ρυθμού εμβολιασμών. Μπορεί να μεταδίδεται γρηγορότερα, αλλά σαφέστατα οι επιπτώσεις της όσον αφορά τις εισαγωγές στο νοσοκομείο και την εισαγωγή στην ΜΕΘ είναι μικρότερες. Αυτό το έλλειμμα του φόβου έχει καθησυχάσει πάρα πολλούς ανθρώπους, με αποτέλεσμα η συμπεριφορά πραγματικά να μην είναι αυτή που χρειάζεται. Πολύ συχνά θα με είχατε ακούσει και εμένα να μιλάμε ότι τα μηνύματά μας πρέπει να οδηγούν σε μια αλλαγή της συμπεριφοράς, όχι κάτω από το αίσθημα του φόβου. Εκτιμάται ακόμη ότι η μείωση των εμβολιασμών οφείλεται στην κόπωση, αλλά ίσως και στο γεγονός ότι πολλοί περίμεναν το πιο επικαιροποιημένο εμβόλιο για την ομικρόν 4 και 5. Περισσότερο οι ηλικιωμένοι και οι ευάλωτες ομάδες πληθυσμού λαμβάνουν ακόμα τα μέτρα τους και σκέφτονται να κάνουν την επόμενη δόση. Έχετε προγραμματίσει ραντεβού? Όχι ακόμα. Σας έχουν πείσει λοιπόν οι ειδικοί ότι χρειάζεται? Ναι, ναι, και πρέπει να γίνει για να έχουμε καλή υγεία. Έχω αμφιβολίες. Ποιο λόγο? Δεν ξέρω, μα είναι διάφορα που ακούγονται. Τα προηγούμενα εμβόλια τα έχετε κάνει? Ναι. Καλό είναι, δεν με ανησυχεί, όποιος κάνει τα εμβόλια και προσέχει. Εσείς έχετε προγραμματίσει την επόμενη δόση? Τώρα έκανα τις γρήπες, μεθαύριο κάνω και τον τέταρτη δόση. Ο καθηγητής Χρήστος Λιονής προειδοποίησε ότι δεν έχουμε τελειώσει με τον κορονοϊό και έκανε έκκληση να προσέξουμε τις ευάλωτες ομάδες. Πρέπει να περάσει το μήνυμα ότι οφείλουμε να εμβολιαστούμε, κυρίως για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι γνωστός. Πρέπει να προφυλάξουμε τους ηλικιωμένους και τους ευάλωτους, διότι η λίμωξη εδώ πραγματικά μπορεί να είναι καταστρεπτική, ακόμη και θανατηφόρος. Το δεύτερο για τους ίδιους τους εαυτούς μας. Χρειάζεται πραγματικά να σκεφτούμε ότι υπάρχει ο κίνδυνος του long COVID. Ο κίνδυνος του long COVID υπάρχει ακόμη και με την μικρή ή ασυμπτωματική εμφάνιση της νόσου. Η χορήγηση αναμνηστικής δόσης συστήνεται σε όλα τα άτομα ηλικίας 60 ετών και άνω, σε άτομα ηλικίας 12 έως 59 ετών που ανήκουν σε ομάδες αυξημένου κινδύνου, σε διαμένοντες και εργαζόμενους σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, σε επαγγελματίες υγείας, σε διαβιούντες με άτομα με άνοσο καταστολή ή άλλο υποκείμενο νόσημα και σε φροντιστές ατόμων που πάσχουν από νοσήματα τα οποία αυξάνουν τον κίνδυνο επιπλοκών από κορονοϊό. Σίγουρα περισσότερο από το να μην εμβολιαστεί κανείς τελείως. Θεωρείτε ή άνω των 60, ας πούμε, πρέπει να το κάνουμε? Σίγουρα, και ειδικά όταν υπάρχουν προβλήματα πρέπει. Ταυτόχρονα δεν αποκλείεται να παρατηρηθεί αύξηση κρουσμάτων στα σχολεία. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, όχι μόνο εάν θα μολυνθεί το παιδί μας ή ο εγγονός μας, η εγγονή μας που είναι στο σχολείο, αλλά κυρίως η επαφή που θα έχει αργότερα το παιδί με τα άτομα αυτά. Και γι' αυτό το λόγο εδώ, το ερώτημα σας αυτό, να υπογραμμίσουμε την ανάγκη της επαναληπτικής αυτής δόσης. Σε ό,τι αφορά τα φάρμακα, βρετανική μελέτη δεν διαπίστωσε κανένα όφελος από τη χορήγηση του αντιϊκού της εταιρείας Merck όσον αφορά τη μείωση των εισαγωγών στα νοσοκομεία. Αντίστοιχα, μελέτη για το αντιϊκό της Pfizer στο Ισραήλ έδειξε ότι μειώνει τον κίνδυνο θανάτου κατά 81% για τους άνω των 65, αλλά όχι και για τους νεότερους.